κι αλλιώς θέλουν οι δύο. Εντάξει, δεν θα βάζω. Όχι, δεν θα. Θα περπατήσω μετά, μην Παιδιά, η σημερινή απόσταση δεν είναι κοντινή. Τα πετάω και ποιος θα πιάσει. Το Κιαφαμούζα. Ναι. Και συνεχίζουμε πάλι σε δρόμο. Ναι. Μέχρι εδώ πάνω που είναι το καταφύγιο του Κιθέρων. Okay. Η άλλη ομάδα θα έρθει από εδώ από τα Βίλια και θα ανέβει το τέτοιο. Δρόμο, Είναι δίπλα στο δρόμο δηλαδή το Μου λέει να πάμε από την Αθήνα στα Άγραφα με τα πόδια ενάντια στη λαιλασία των βουνών και της φύσης. Η πρώτη αντίδραση είναι, ξέρω, άσε μας Αποστόλη, τι μαλακίες είναι αυτές. Ξέρω, δεν γίνεται αυτό. Και όμως δημιουργείται μια πρώτη ομάδα 5-10 ανθρώπων, το δουλεύει, το ανοίγει σε μια ανοιχτή συνέλευση, έρχονται και άλλοι άνθρωποι, το πλαισιώνουν, το συμπληρώνουν. Με αρκετή δουλειά αυτό γίνεται πράξη, ξεκινάει, μπαίνουν και άλλοι άνθρωποι, μπορεί 40, μπορεί και παραπάνω άνθρωποι να συμμετείχαν με κάποιο τρόπο. Και αυτό που φαίνεται, ξέρω, πάρα πολύ δύσκολο, με πολλή δουλειά, με πολλή προσπάθεια, πατώντας πάνω στη συνεργασία, πατώντας πάνω στη θέληση των ανθρώπων να βρεθούν μαζί και να το κάνουν πράξη, υλοποιείται χωρίς κάποια σημαντική δυσκολία. Ενάντια της φύσης, τη λαιλασία, αγώνας για τη γη και την ελευθερία. Με αφορμή τα Άγραφα και την εγκατάσταση αιωλικών στα Άγραφα που είναι, ας πούμε, που είναι ένας αγώνας ο οποίος βρίσκεται στο προσκήνιο, στο επίκεντρο αυτή τη στιγμή, σκεφτήκαμε ότι δεν είναι μόνο τα Άγραφα που απειλούνται αυτή τη στιγμή από την λεγόμενη ανάπτυξη των λίγων, αλλά είναι μια ολόκληρη, σχεδόν όλη η Ελλάδα και εντάξει, κάπως συνδέσαμε, είδαμε ότι κατά μήκος της γραμμής από την Αθήνα στα Άγραφα υπάρχουν πάρα πολλές ανοιχτές πληγές για το περιβάλλον και τη φύση και τα βουνά και ακόμα περισσότερες να ανοίξουν. Αυτό το είδος θέλει να είναι και λίγο αρμυρό και γλυκό, δεν είναι σκέτο το ένα και το άλλο. Μπορείς να το φτιάξεις με μέλι και αλάτι. Μπορείς, ναι. Εγώ δεν ξέρω, Γιώργο, καθόλου εδώ την περιοχή. Ωραία, εδώ από κάτω, στο 1/4 περίπου όσο κάναμε από εκεί, μπορεί να κάνουμε κάνα 2 λεπτά παραπάνω, είναι τα Βίλια και βγαίνεις ακριβώς μέσα στο κέντρο, στα Βίλια από εδώ. Από εδώ πάνω ακριβώς έχει δρόμο, έρχονται αυτοκίνητα. Μετράω γύρω στις 40, δεν είμαι σίγουρο. Άντε, βάλει και 4 εκεί. Και άλλες 7 στο βάθος. Α, έχω και εκεί. Πριν από 3-4 χρόνια
Το μόνο που ήξερα για βουνά και ανεμογεννήτριες ήταν ότι στα βουνά είχα πάει 1-2 φορές κάτι χιονοδρομικά και για ανεμογεννήτριες μου είχαν πει ότι είναι καλές για το περιβάλλον και ότι είναι πράσινη ενέργεια και ότι θα μας σώσουν. Και κάπου εκεί τέλειωνε το παραμυθάκι, δεν είχα κάτι παραπάνω από αυτά. Αυτά μου είχαν πει, αυτά είχα ακούσει, αυτά ήξερα. Δεν μου είχαν πει ούτε η ανεμογεννήτρια, η ενέργεια που παράγει, πόση ενέργεια πρέπει να σπαταλείς για να φτιάξεις την ανεμογεννήτρια και πόσα δάση πρέπει να κόψεις για να βάλεις την ανεμογεννήτρια και ότι τελικά τι παράγει η ανεμογεννήτρια προφανώς. Είχαμε ατύχημα όμως, χάλασαν τα παπούτσια του Αγιάπη και φέξει πολύ. Αγιάπη. Ήρθε ένα χαμόγελο. Απλά στήσαμε. Κρύο νερό για αγιοσύσταση και Δύο φρυγανιές, μία ταχύτητα και μία μέση. Φρυγανιές τέτοιου. Στο ένα το βάζεις βασίλη. Στα χωράφια που κάνουν τα πουλιά. Έχει διάφορα. Όλο το βράδυ. Όλο το βράδυ μπαμπού. Από εγώ της ανασαντήχηση δεν ήταν. Όλο το βράδυ δεν ήταν περίπου. Όλο το βράδυ. Το ρηχείο τα βάλει τελικά. Ξέρω, θα έχει βάλει και αυτά. Έχει κάπου. Τέλεια. Άσε λίγο να σημειώσουμε να συνεχίσουμε και... Κάθε άνθρωπο που πιστεύει στον ελιστικό τρόπο αντίληψης, η μεγαλύτερη πειθός είναι η πράξη. Δηλαδή και ότι εμείς κάναμε ένα τόσο δύσκολο πράγμα πράξη είναι πολύ μεγάλη πειθός για το πόσα πράγματα μπορεί να καταφέρει αυτό που λέμε αυτοοργάνωση. Θα πάρουμε αυτόν τον δρόμο προς τα εκεί. Ωραία. Εντάξει, αντί να μπλέξουμε γιατί θα χάσουμε ώρα. Με το ρίγιο. Αυτό ήταν, ας πούμε, σε μια μέρα σχεδόν 2.000 λεπτών. Όχι. Λάκα κάνω. Όχι, βρε. Αυτά πριόνια είναι ήδη Στα 1.000. Στα 1.000. κάτι. Καλύψαμε 1.800 περίπου μας. Μέσα σε μια μέρα. Τα πριόνια ανεβήκατε ή από το χωριό μέχρι τα πριόνια?
Έχω βρει τα αποδυτικά. Άλλα 2 νερά πάντα. Πού είμαστε? Για να πιω. Στη βάρκα. Για να πιω. Στη βάρκα την μπλε. Στη βάρκα την μπλε. Okay. Ευχαριστώ. Συναντάμε σε κάθε περιοχή ανθρώπους που νιώθουμε ότι είναι δικοί μας, παιδί μου, μόνο και μόνο επειδή μοιραζόμαστε την ίδια αγωνία ή το ίδιο ενδιαφέρον για τη γη και για το πώς θέλουμε να είναι η ζωή μας. 4 ώρες γίνει όλη η διαδρομή της διαδρομή που μετά είναι σε δρόμους και τα λοιπά. Σε περίπτωση που έχουμε τους όρους, δεν θα μας δίνει. Με κάτι θα κολλήσουμε στο κανάλι. Δεν βλέπω να βγαίνει. Εδώ πίσω. Πώς πήγε από εκεί? Πήγε δεξιά-δεξιά. Τώρα εμείς πρέπει να περάσουμε εδώ από πολύ δύσκολη στιγμή. Εντάξει, μπορούμε να περάσουμε. Δεν μπορώ να προχωρήσω αυτό το καφάκι. Έχουμε δρόμο ακόμα, Αποστόλη, για την κορυφή. Έχουμε δρόμο. Έχουμε δρόμο για την κορυφή, δεν είναι τόσο κοντά όσο φαίνεται. Δεν θα περάσουμε κορυφή, θέλω να περάσουμε απλά απέναντι. Απέναντι, από εδώ. Δεν θα πάμε εκεί πάνω, από εκεί πέρα να περάσουμε θα... Ωραία, αν το πάμε όλο έτσι όπως βλέπουμε, αρκεί να μην φύγουμε πολύ δεξιά. Όχι, γιατί είπα σε Βασίλη να πάει να την πάμε για αυτό το πράγμα. Ας Και λίγο προς τα πάνω να πηγαίναμε καλά θα ήταν, δεν πειράζει. Αφού είναι τόσο δυνατά τα παιδιά και αυτά, να βρουν ένα μονοπάτι, να ακολουθήσουμε όλοι ένα μονοπάτι. Να βιαστώ από εδώ πάνω καλύτερα. Ό,τι θέλεις. Συγγνώμη. Όχι. Αισθάνομαι ελεύθερος μεταξύ ελεύθερων ανθρώπων. Αενάως κινούμενος, αγωνίζομαι να γίνω παράδειγμα προς μίμηση. Προτείνω επανιεροποίηση βουνών και ποταμών, αναμπέλωση και εκκατσίκωση, βασικά πρώτα, και μετά αναμπέλωση. Επανιεροποίηση σημαίνει ότι είναι ιερές οι κορυφές και τα ποτάμια, χρειάζονται την προστασία από τα δίποδα ζώα γύρω μας. Αυτή είναι η πρότασή μου και σας ευχαριστώ. Δηλαδή πλέοντας την ευγνωμοσύνη συνεχίζουμε. Τους άλλους ακούω πολύ κάτω. Δεν νομίζω ότι ενώνονται με αυτόν εκεί τον δρόμο. Πιάστηκε κάνεις ώρες, Αυτό. Όχι, ήταν μέσα.
Δύο ήταν μέσα. Όταν το άνοιξε ήταν δύο. Ο Μορνός. Ναι. Το κανάλι του Μορνού. Ναι, υπάρχει δρόμος, παράδρομος, δίπλα ακριβώς από το κανάλι. Ωραία, άρα πάμε μάλλον Σε όλο το κανάλι. Όχι. Σε αυτό το σημείο εδώ από πάνω, ναι. Πάμε. Πάτε μες στη ζέστη ρε παιδιά. Κάθε 300 θέλω 45. Τα 500 είναι 45. Μολάει. Πήγαμε προς τα εκεί και βλέπουμε. Να είναι και το νερό, αλλά δεν έχω κάτι πρόχειρο. Δεν είναι και να μου το πείτε που αυτά που μου λένε. Τι θέλω να πούμε για τα σταγιάτες, που τα λέμε. Θα το πούμε όταν πάμε στις σταγιάτες. Εντάξει, παιδιά, μιλάμε για το νερό γενικά. Ούτε στις σταγιάτες, ούτε πουθενά, ελεύθερα θα μείνουν όλα τα νερά. Ένα νερό κύρα Βαγγελιό, ένα νερό κρύο νερό. Κι από πού θε κατεβαίνει, Βαγγελιό μου πενεμένη. Σύνονται. Ποια είναι? Δεν ξέρω όμως ποια είναι, αν είναι η Ακριανή, αν είναι η Μεσαία εκεί στο διάσελο. Είναι η Ακριανή. Η Ακριανή αριστερά. Αριστερά, ναι. Λέτε. Δεν είμαι σίγουρος. Τι παράγει δηλαδή το κίνημα που λέμε κίνηση, παράγει όλα αυτά. Δημιουργεί καινούργια δεδικασμένα στις ψυχές και στα σώματά μας. Δημιουργεί συνειδήσεις, δημιουργεί δεσμούς και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι 3-5 μέτρα. Μπορεί να έχει τέτοια αποκλήση. Περνάμε κυρίως. Δεν κάνετε πεζοπορία τώρα αυτή τη στιγμή. Ούτε αρνιά ούτε τίποτα. Ναι, αλλά έχει κάνει Τι κάποια πεζοπορία κάνεις τώρα. Πρέπει να είναι μαζεμένοι και συγκροτημένοι. Αν περάσουμε εκεί πέρα, στη γωνία, μπαίνουμε σε ένα άλλο επίπεδο. Να πάμε στο επίπεδο. Πάμε σε ένα άλλο επίπεδο. Όχι, νόμιζα ότι θα σταματάγαμε για. Α, όχι. Όχι, θέλω όχι, να πούμε σε κανέναν να έρθουν να μας φέρουν νερό. Θα αισθανόμουν πολύ τυχερός τότε που δίναμε κι εμείς στους πρώτους αγώνες, όταν καταλαβαίναμε ότι κάτι έρχεται εδώ και δεν θα είναι ευχάριστο. Θα ήμουν πολύ ευτυχισμένος αν ερχόταν μια τέτοια ομάδα όπως είστε εσείς να μας στηρίξει έστω και με την παρουσία του και με το τόσο αγώνα και κόπο που έχει κάνει αυτή η ομάδα για να το δείξει αυτό, ότι κάποιοι εδώ έχουν πονέσει, είτε ήταν στην ομάδα υποστήριξης είτε απλά περπατούσαν για να στηρίξουν κάποιους για τον αγώνα τους. Εμείς τότε δεν είχαμε κάποιους να μας στηρίξουν, ήμασταν λίγοι και πιστεύω ότι όσοι περάσαν από τα Κούκουρα καταλάβαν πόσο χαρούμενοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι που είχαν αγωνιστεί πριν χρόνια όταν σας είδαν. Εγώ αυτό το είδα στο χωριό, είδα πόσο πολύ χαρήκαν, δεν τα έχουμε παρατήσει σαν χωριό, θα δούμε τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Όσοι νομίζουν ότι έτσι θα μπουν και δεν θα δυστυχήσουν, είναι αφελείς. Όταν θα μπουν αυτά τα πράγματα εκεί πάνω, θα είσαι ένας δυστυχισμένος άνθρωπος. Αυτό αν δεν το καταλαβαίνεις, δεν θα αργήσεις να το νιώσεις. Είμαι ένας δυστυχισμένος άνθρωπος που η κοινότητά του έχει πληγεί από αυτό. Και
οι άνθρωποι αυτοί που θα τα στήσουν είναι τυχοδιώκτες. Θα βρουν τρόπους να σε διασπάσουν, να σε κοροϊδέψουν, να σε φέρουν σε διαμάχη με τον διπλανό σου. Θυμάστε, η κυρία Μπιρμπίλη ήταν οικολόγος που εργαζόταν για να έρθουν εδώ οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Στην πραγματικότητα τι έκανε? Με έναν σημαντικό νόμο, τον 3851, έβαλε τη σφραγίδα της στο να αρχίσει να υλοποιείται αυτό που βλέπουμε σήμερα, αυτή η καταστροφή. Τότε ξεκίνησε πιο εντατικά. Μπορεί να είμαστε λίγοι, αλλά έχουμε υποχρεώσει να παραδώσουμε στα παιδιά μας τα βουνά καθαρά, όμορφα και ωραία. Η ισοπαίδωση των βουνών δεν θα σώσει τους κατοίκους ούτε της Πτολεμαΐδας ούτε της Μεγαλόπολης. Η ηλεκτροδότηση θα συνεχίσει να στηρίζεται στα υδροηλεκτρικά και στην καύση ορυκτών. Το ένα ανέκδοτο δηλαδή που θα μείνει νομίζω στην ομάδα που το σκεφτόμασταν στην αρχή είναι που λέγαμε ότι ρε γαμώτο, ποιο να είναι, τρεις άνθρωποι άμα περπατούν να είναι το μίνιμουμ. Φοβόμασταν ότι μπορεί να υπάρχουν μέρες που δεν θα περπατάνε άνθρωποι. Είναι καταλελειμμένα. Ό,τι είναι το ψυχόνο για μας είναι το ψυχόνο για τα έξω χλωρίδα. Στο πήγαινε, αλλά κάτι τα υπολογίζουν και δεν τα πράγμα πάνω απ' έξω να μιλήσει και ιστορικά καθώς δεν ξέρω. Μαριάννα, δεν μας όλες τις δρομές. Ναι, είναι ομορφότερη. Ναι. Ευχαριστώ. Είχαμε και ένα αυτό. Ακολούθα το σημάδι, Γιώργο, γιατί σίγουρα θα είναι πιο εύκολο. Είναι πιο βατό. Παλό, δεν περνάς μέσα στα δέντρα. Ναι, είναι πιο βατό. Ναι. Όχι, λέω για σήμερα πλησιάζουμε ζερίκι. Εντάξει, δεν πλησιάζουμε, αλλά έχουμε κάνει την υψομετρική στην ουσία. Έχουμε ανέβει τα μέτρα. Μαζεύουν κάτι πορτοκαλί συνήθως. Όχι με αυτό το έρθει. Αλήθεια. Στο νόσιο. Δεν περίμενα με τίποτα ότι θα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θα το περπατήσουν όλο από την αρχή μέχρι το τέλος. Για μένα ήμουν σίγουρη ότι θα το πάτε. Οπότε κάπως όταν άρχισε να συμβαίνει αυτό, όταν είδα ότι ο κόσμος το έχει δει έτσι και κάπως αλλιώς στο μυαλό του και το κάνει, τότε άρχισα να συνειδητοποιώ λίγο τι μπορεί να σημαίνει, πώς μπορεί να φαίνεται στους ανθρώπους που συναντάμε, γιατί βλέπαμε ανθρώπους σε χωριά και μας λέγανε, ας πούμε, συγχαρητήρια, μπράβο, συνεχίστε και τέτοια. Καλώς τα παιδιά. Καλώς σας βρήκαμε. Τα βγάλες τα παπούτσια. Τα έβγαλα. Παιδιά, όταν είναι δασική περιοχή, στα 850 μέτρα και πάνω, θα το μάθεις εντός, δεν μπορούμε να πούμε. Αυτό είναι το κρατάνε και το κοιτάνε. Δεν έχει καινούργια δάση. Οι περισσότεροι άνθρωποι οφείλουν την μακροβιότητά τους και οφείλουν και τη ζωή τους και την ποιότητα της ζωής τους. Πολλά τα οφείλουν σε αυτό που τώρα έρχονται να το ισοπεδώσουν. Δηλαδή το αντίδωρο είναι η καταστροφή. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται από τον άνθρωπο. Και έτσι στο τέλος μένω με την ελπίδα ότι αυτοί που δεν γνωρίζαν το βουνό ιδιαίτερα, ότι θα ξαναγυρίσουν και για αυτούς τους λόγους, εκτός από τις ανεμογεννήτριες. Θα τους βοηθήσουν δηλαδή πάλι και την ανεμογεννήτρια να έχει άλλες διαστάσεις, να συνδεθούν με το έδαφος δηλαδή και με περισσότερα πράγματα παρά από μια ιδέα. Πίτες θέλει κάποιος. Έχει κάποια δύο παξιμάδια. Όχι, κάτι έχω κι άλλα, ρε. Ποιος μπορείς, ας πούμε, να το ψηφουλάγεις. Να κάνουμε την άσφαλτο. Δεν έχει νόημα να λίγο αυτές τις φούρκες εδώ. Δεν έχει νόημα τώρα να αφήσεις το μονοπάτι. Το θέμα ήταν εκεί που σταματήσαμε, να είχαμε γυρίσει πίσω να το πιάσουμε. Το σώμα σε εκείνη τη στιγμή τι λέει. Δεν
αναγνωρίζω σε αυτά που γίνονται, που λέγονται και στο στόχο, ότι είναι μια πάλι πρακτικά σε αυτό που κάνω εγώ ενάντια στον καπιταλισμό, για να μην μας φάει ο καπιταλισμός, να μην τα σαρώσει στο κυνήγι του αλόγιστου αυτού κέρδους. Γεια στα χέρια στους μάγειρες και στις μαγείρισες. Πάρα πολύ ωραίο. Αγιάπε, Χαρίς, Ανδρέας. Αθανασία. Αγγέλος. Και εμείς είμαστε Ασημίνα λέγομαι και Ευδοκία. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Ωραία, χαρήκαμε. Και η Μαριάννα. Και η Μαριάννα. Που εγώ και τα λέω φεύγει. Πήγαμε. Ωραία. Έχουμε μάθει το δρομολόγιο. Ναι. Ωραία. Έχω και το GPS, έχω το δρομολόγιο. Κάτσε μπροστά και θα κάτσω. Πάμε από το χωματόδρομο. Έτσι έχει δύο επιλογές, ή το κεντρικό ή ένα χωματόδρομο που πάει Ωραία, παρέα. αν έχει χωματόδρομο, πάμε χωματόδρομο. Κρατάω εγώ πίσω. Άμα υπάρχει και τρίτο, δώστε και ένα στη μέση. Κάποιες από τις στιγμές που έλεγες που μου φάνηκαν εμένα πολύ δυνατές, που δεν είχα ξαναπάει και ποτέ, ήταν και στο Δίστομο και γενικά και στο Μουσείο Εθνικής Αντίστασης που περάσαμε, που ήταν πάρα πολύ έντονο γενικά, γιατί κάπως υπήρχε αυτός ο παραλληλισμός ότι ξαναπερπατάμε σε χνάρια άλλων ανθρώπων που βρέθηκαν εκεί, που πολέμησαν, πέθαναν για ελευθερία στην ουσία. Δαμιανέ, από ποια πλευρά είναι? Από εδώ δεξιά έχεις. Από εδώ πως έρχεστε και μετά πάει από εκεί. Okay. Το να προσπαθείς και να αγωνίζεσαι για αυτό, για κάτι το οποίο δεν έχει φωνή, για να υπερασπιστεί τον εαυτό του, για μένα αυτός ο αγώνας είναι ύψης της σημασίας και πολύ ιερός. Το να αγωνίζεσαι για ένα βουνό το οποίο δεν μπορεί να μιλήσει, για τα φυτά και τα δέντρα πάνω σε αυτό, τα οποία δεν γνωρίζουν την καταστροφή που πρόκειται να έρθει. Αυτό και από το βάρος, ξέρω εγώ, σιγά σιγά. Ό,τι μπορώ να το κρατήσω. Να συμφωνήσω με αυτά που λέει ο Δαμιανός, διαφωνώντας με τη διατύπωση όμως, με αυτό το ότι η φύση δεν έχει φωνή. Τα έλατα που μεταναστεύουν όλο και ψηλότερα λόγω της ζέστης, φωνή έχουν και αυτά. Μπορεί να μην έχουν λόγο, αλλά έχουν φωνή. Και από αυτή την άποψη, όλο αυτό το πράγμα που κάνουμε δεν είναι μόνο ιδεολογικό. Νομίζω και σε αυτό συμφωνούμε, Δαμιανέ, αλλά είναι κάτι που αυτή η φωνή είναι ένα πολύ υλικό ζήτημα. Και το πώς και εμείς, σαν φυσικά όντα, μπαίνουμε μέσα σε αυτό και το αντιλαμβανόμαστε, είναι ένας αγώνας που έχει μια απτή υλική βάση και όχι απλά μια ιδεολογική επανάσταση. Έχω μεγάλο βαθμό συνειδητοποίηση στο τι κάνουμε, για ποιο λόγο είμαστε εδώ και το πόσο παράλογο είναι να λες ότι προστατεύεις τη φύση, ουσιαστικά καταστρέφοντας περιοχές διαπαντός. Φυσικές περιοχές και περιοχές με ανεκτήμητη αξία, ας πούμε, σε κάθε επίπεδο, και αισθητική και φυσική και πολιτιστική και κοινωνική. Η φωτογράφηση τελειώνει σε 7 δευτερόλεπτα. 7, 6, 5.
μπορούμε να σκεφτούμε όλοι πώς μπορούμε να μειώσουμε τις ανάγκες μας και άρα τις υποχρεώσεις μας και να έχουμε και περισσότερο ελεύθερο χρόνο και περισσότερους ανθρώπους αντί για πράγματα στη ζωή μας. Πρέπει να ξεχωρίσω αυτά που είναι για τις ξένες παραγγελίες. Που είχε κάνει για τις τσιγκάνες δασκάλες, τα ντοκιμαντέρ. Δεν το ξέρω μόνο εγώ. Είναι μηνύματα, οι αρχηγοί των ομάδων και αυτά, για να τα δούνε οι άλλοι ότι να, ο Γιάννης ο Αντρίτσος ζει ακόμα, πέρασε φέτος. Και όταν ήρθαν εδώ λένε ρε μια γραμμένη οξιά, είπε κάποιος. Μια γραμμένη οξιά, μια γραμμένη οξιά και έμεινε το όνομα γραμμένη οξιά. Υπάρχουν δύο εκδοχές δηλαδή. Η μία είναι αυτή που σας είπα και η άλλη είναι λόγω μορφιάς του τοπίου. Αυτό καταλάβαινα. Ότι είναι γραμμένη που λέμε. Ναι, ο γραμμένος αυτός, ο όμορφος. Η άλλη εκδοχή είναι αυτά, αλλά μάτια γραμμένα που λέμε. Ναι, μάτια γραμμένα. Νιώθω πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη έτσι, για όλη αυτή την υπομονή και την καλή διάθεση που υπήρχε. Και σε φάση, ας πούμε, που εγώ έτρωγα διάφορα άγχη να μην ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι που περπατάνε και όλα αυτά. Και μετά έβλεπα απλά χαμόγελα και καλή διάθεση και ξεαγχωνόμουν και εγώ κατευθείαν. Άντε ρε παιδιά, τι έγινε να πούμε. Σας περιμένουμε απάνω, πού είστε. Τι έγινε σήμερα. Δεν θέλετε να ξέρετε τι έχει γίνει σήμερα. Σήμερα δεν θέλουμε να... ούτε εσείς θέλετε να ξέρετε. Ξέρω ότι πρέπει. Το έχουμε στο ψυγείο. Άλλος, ποιος. Το τσιπουράκι πάει. 12 ώρες. Σχεδόν 12. Οι τελευταίοι θα έχουν κάνει 12 ώρες. Έχω πει του Μπάμπη, για ξανασκέψου μήπως σου έχει ξεφύγει κάτι. Γιατί... Λίγη ώρα πιστεύετε. Και πόσα. Εντάξει, πια έχεις και πλούσιο βιογραφικό. Πράσινη ανάπτυξη δεν μας παραμυθιάζει, η φύση καταστρέφει και τα βουνά ρημάζει. Ελεύθερα βουνά, χωρίς αιωλικά, κάτω τα χέρια απ' την οξιά. Ελεύθερα βουνά, χωρίς αιωλικά, κάτω τα χέρια απ' την οξιά. Έχω πολύ καιρό να το έχεις δει. Όχι, αυτό είναι σαφάνι. Δεν είναι, πάντως άμα... Έλα, δεν το ξέρω τόσο καλά. Μπορούμε να κάνουμε να πάω μαζί να μην. Είχα πάει σε τα μαθήματα Προβατικών. Να προλάβουμε λίγο χάρη.
Το ότι είχαμε ένα κοινό στόχο και δεν ήταν ότι θέλαμε, ας πούμε, να φτάσουμε πρώτοι στην κορυφή, αλλά υπήρχε αυτή η ομαδικότητα σε όλα τα επίπεδα και έδινε πάρα πολύ κουράγιο, δηλαδή και για μένα που δεν είχα ξαναπερπατήσει τόσες ώρες. Βλέποντας τους άλλους να συνεχίζουν και να προχωράνε παρά την κούραση, ένιωθα ότι κάπως ότι πρέπει να το κάνω κι εγώ. Και όταν πάει στη μέση του κοτσίνου, δεν πει το τι σου λέει. Γιατί μας χωρίζει. Μακάρι να το πληρώσω τώρα. Ναι, αυτό λέω. Μήπως κολλήσει. Αυτό που μας κάνει όλους να βρισκόμαστε εδώ είναι η πίστη στην προσπάθεια, η πίστη που έχουμε όλοι σε αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Μοιραζόμαστε, πιστεύω, μια κοινή αισθητική, οπότε κατά συνέπεια μια κοινή ηθική και πολιτική. Εγώ προτείνω. Δεν αποφασίζω, εντάξει. Γενικά νομίζω 10 η ώρα πρέπει να φύγουμε από την ταβέρνα. Το καλύτερο της Ευρωπαϊκής. Η Πύρης όμως εδώ έχει προορισμό πιο κοντά. Κάποιοι έχουν φύγει από Μπολόνια με τις πρώτες... Έλα ρε. Αλλά και είναι σκοτεινή. Βάλανε άλλο δήμαρχο γιατί τον πιέζανε από παντού. Δεξιός ήταν και προηγούμενος. Δεξιός ήταν, αλλά έλεγε όχι. Δεν ήταν, δηλαδή δεν το συζητούσε καν αυτό, έτσι. Και τώρα βγάλανε άλλον και θα πάνε να τα καταστρέψουν και εκεί όλα, εξορίξεις. Λέει... Βίντεο. Καλημέρα, καλή δύναμη σε όλους και ελεύθερα βουνά. Η γη δεν ανήκει σε κανέναν. Η γη δεν ανήκει σε κανέναν. Πού έρχεστε και πού πάτε? Δεν είναι μόνο για τα αιωλικά πάρκα καλημέρα, δεν είναι μόνο για τα αιωλικά αρχικά, είναι για όλο το σύστημα της ανάπτυξης που κλέβει τους φυσικούς πόρους και τους καταλυστεύει και αφήνει μόνο κατεστραμμένες περιοχές για τη φύση και τον τοπικό πληθυσμό. Τα αιωλικά προφανώς αυτή τη στιγμή είναι η αιχμή του δώρατος. Ξεκινήσαμε από τον Κιθερώνα κοντά στην Αθήνα και καταλήγουμε στα Άγραφα, όπου πρόκειται να γίνει σχεδόν συνολική καταστροφή των βουνών, να μπουν οι εκατοντάδες αμμογεννήτριες που ήδη είναι έτοιμες για να μπουν. Η ανάπτυξη δεν μας παραμυθιάζει, τη φύση καταστρέφει και τα βουνά ρημάζει. Έξανα ο Τσουρτσουλιάνος, 5 δάχτυλα στο χέρι, 4 βυζιά η Γελάδα, 3 η Αγιά Τριάδα, 2 Πέρδη και Σταλόνι, 1 είναι τα Ιδόνη, κι αυτό το Μάιλα λέει. Ήρθα στο διπορικό γιατί μου φάνηκε φανταστική ιδέα και γιατί έτσι όπως πάνε τα πράγματα, αυτές οι κορυφές που περνάμε θα αλλάξουν τόσο που μετά θα είναι δύσκολο να τις περπατάμε. Στο διαδίκτυο κάπου το πέτυχα, είδα αυτή τη γραμμούλα και το 314 χιλιόμετρα και λέω ενδιαφέρον. Και τα ζωάκια εκεί
πάνω κάτω, νυχτερίδες. Αυτό από την αρχή είχα αποφασίσει ότι θα είναι όλο ή τίποτα. Ξυπολισιά για Αγία Φτώχεια. Δεν μπορώ να βρω ρεσπερό πολύ, τα πόδια μόνο. Δεν περνάμε από την παλιά Βινιένη όμως, περνάμε από την καινούργια Βινιένη. Πόσα χιλιόμετρα αυτό λέει? 5. Πού μαζευτεί καλύτερη εδώ πέρα, νομίζω. Ένας και ένας, έτσι. Τα καλύτερα παιδιά. Τίποτα, ρε. Μια υπενθύμηση μέσα όταν γυρίσουμε, όταν μπούμε στο μετρό, όταν φορέσουμε μάσκες, όλα αυτά. Και όταν κάποιες φορές απογοητευόμαστε με το πόσο μεγάλο είναι αυτό. Γιατί είναι όντως πολύ μεγαλύτερο από εμάς. Και ο αγώνας είναι και άνισος. Να σκεφτόμαστε ότι ένας σκύλος από το Λευτέρι έκανε 90-100 χιλιόμετρα, δεν ξέρω, έφυγε και ήρθε μαζί μας. Ότι ο Αγιάπε το έκανε όλο αυτό ξυπόλυτος. Είναι κάποια πράγματα ακατόρθωτα. Εμένα δεν το χωράει ακόμα το μυαλό μου. Ενάντια στη λαιλασία της φύσης δεν είναι μια πολυτέλεια. Για μένα και πιστεύω για όλους μας είναι αγώνας επιβίωσης, είναι αγώνας για τη ζωή. Και ότι τα δύσκολα είναι μπροστά μας. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Και τα βουνά σηκώνουν το λαό στους ώμους τους. Σε αυτό το σπίτι συναντήθηκαν ο Μάγερ, ο Ζέρβας και ο Άρης Βελουχιώτης και συμφωνήσανε και ετοιμάσαν όλο το σχέδιο, συζητήσαν πώς θα κάνουν το σαμποτάζ στο Γουργοπόταμο. Μετά πήγαν στην Καλοσκοπή που πήγαν με τα πόδια, φοβερό. Εκεί διανυκτέρευσαν και πήγαν και κάναν την ανατείναξη. Οπότε είναι σαν να κάναμε και το διπορικό το απελευθερωτικό, γιατί ήταν πολύ κρίσιμο. Περάσαμε από ιστορικά σημεία θυσίας ανθρώπων, είτε εκούσιες είτε ακούσιες, όπως ήταν το Δίστομο, όπως ήταν και σε άλλες περιοχές, μέχρι που φτάσαμε και στο τέλος εδώ. Ανθρώπων που προφανώς αγωνίστηκαν για κάτι, δεν μπορούμε να ξέρουμε, αλλά δεν νομίζω ότι αγωνίστηκαν για γενομογεννήτριες. Αυτό προκαλούσε μια συγκίνηση ως φόρος τιμής τουλάχιστον σε ανθρώπους που ίσως θα θέλαν μια διαφορετική χώρα, μια διαφορετική εξέλιξη. Συνέπεσε λοιπόν ένα περιβαλλοντικό γεγονός πολύ σημαντικό για την κοινωνία να συμπέσει και πάνω από ιστορικές περιοχές όπου πραγματικοί άνθρωποι, πραγματικές γενιές και οικογένειες ξεκληρίστηκαν στην κυριολεξία. Πολλές φορές χωρίς λόγο, απλά με το δίκαιο της ισχύως και εξαφανίστηκαν αυτό. Κάποιοι έχουν καταγωγή από την Καλύτσια.
Αλλά δεν είμαστε μόνο εδώ, έχουμε 15 μέρες όμως Ελεύθερα βουνά, χωρίς αιωλικά, κάτω τα χέρια από τα άγραφα. Μέρα, 2 φορές τη μέρα. Και μερικοί θα αρμένουν και 3. Μπράβο. Δεν προγράμμα το μικρό, μπορεί και να από πάνω. Αμάξι. Τάλια, μην πεις μες στο λεωφορείο, έχει ένα σκύλο. Εγώ ήρθα εδώ κυρίως και για το σκοπό και για την ανάγκη μου για ζήμωση με ανθρώπους σαν και εσάς. Με βοήθησε πάρα πολύ που ήρθα εδώ και λυπάμαι που ήρθα τόσο αργά. Έχω χάσει πολύ μεγάλο μέρος. Πιστεύω ότι όλοι γνωρίζουμε ότι είναι η αρχή πολλών προσπαθειών, πολλών αγώνων κτλ. Αυτό που είπαν και προηγουμένως τα παιδιά. Η δυνατότερη συμβουλή που μου έχουν δώσει ποτέ, εμένα προσωπικά, είναι το σπεύσε με αγάπη και σεβασμό. Κάτι το οποίο το βλέπω στα μάτια όλων και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και σας ευχαριστώ που βρίσκομαι και εδώ. Αύριο θα είσαι καλά. Μιλάμε για επιχειρήματα, για επιστημονικά επιχειρήματα, για όλα αυτά. Εγώ δεν ξέρω, με το δικό μου μυαλό μου φαίνεται αυτός ο παραλογισμός τόσο φανερός. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω πώς δεν το καταλαβαίνουν ο υπόλοιπος κόσμος ότι άμα μία μικρή εμπειρία να έχεις από το βουνό και τη φύση, δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί να σκεφτείς ότι μια τέτοια βιομηχανική εκμετάλλευση είναι υπέρ της φύσης. Δηλαδή, το τι επιπτώσεις μπορεί να έχει όλο αυτό και το τι καταστρέφει από τη φύση, μου φαίνεται τόσο φανερό. Ότι πώς γίνεται, ας πούμε, γιατί πρέπει να μιλήσουμε επιστημονικά και να πούμε όλα αυτά τα τεχνικά που τελικά ποιος τα ακούει. Δεν ξέρω αν μπορείς να πείσεις και κανέναν με τεχνικά επιχειρήματα. Προς τα δω δεν είχα έρθει ποτέ, δεν είχε τύχει ποτέ να έρθει. Αν με ρωτούσε κάποιος το 2018 τι πιστεύεις ότι θα γίνει στα Άγραφα, θα έλεγα προηλημμένες αποφάσεις, μάλλον
τον αγώνα τον έχουμε χαμένο. Όμως με τη μεθοδικότητα, και θέλω να επενέσω και να συγχαρώ όλα τα παιδιά που συμμετείχαν, είτε στο Save Άγραφα είτε σε άλλες κινήσεις, έτσι, αλλά με κοινό παρανομαστή την αγωνία και τον αγώνα για τη σωτηρία του τόπου, ανέτρεψαν αυτό. Και εκεί που φάνταζε χλωμό και δύσκολο, τώρα σας το λέω υπεύθυνα, γιατί το παρακολουθώ και σε πολιτικό επίπεδο, το παιχνίδι παίζεται στα ίσα. Και εγώ θέλω να πω αυτό το κομμάτι της αυτοοργάνωσης που για μένα είναι πολύ σημαντικό, γιατί κάτι τέτοιο που φαίνεται τόσο τεράστιο σαν 314 χιλιόμετρα στα βουνά, που έτσι πως ακούγεται φαίνεται κάτι που όντως μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο, έγινε από πρωτοβουλιακά, από άτομα και χωρίς τίποτα από πίσω. Αυτό που είπε και ο Απόστολος, είναι που πραγματικά είμαστε ένα ζωντανό παράδειγμα ότι τα πράγματα μπορούν να γίνουν και μπορούν να γίνουν από το τίποτα. Και αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Θέλει λίγη οργάνωση, αλλά ναι, όντως γίνεται. Όποιος δεν έχει βρεθεί σε αυτόν τον τόπο είναι αδύνατο να καταλάβει γιατί αγωνιζόμαστε, γιατί αντιδράμε. Όποιος έχει βρεθεί σε αυτόν τον τόπο είναι αδύνατον να μην κάνει τα πάντα για να τον σώσει, να τον κρατήσει όπως είναι. Οι από εδώ κοιτάνε τους από εκεί. Από όλη την ομάδα ήταν αγάπη και σεβασμός για το κάθε τι, δηλαδή για τη φύση, για τον συνάνθρωπο, που είναι πολύ σημαντικό και είναι και το βασικό όπλο που έχουμε στην τελική όλο αυτό. Οπότε ζητώ πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Και αυτό που με έφερε εμένα εδώ, δηλαδή, είναι ουσιαστικά ενστικτωδώς. Δηλαδή, δεν θα μπορούσα να είμαι πουθενά αλλού. Λες, τώρα που θα μπορώ να είμαι πουθενά αλλού. Εδώ θέλω να είμαι. Αυτό. Απέναντι είναι η Λιάκουρα και η Φτέρη. Είναι οι μοναδικές δύο κορυφές των αγράφων που δεν σχεδιάζεται να ισοπεδωθούν και να καταστραφούν από ανάπτυξη αιωλικών εργοστασίων. Όλο το υπόλοιπο πανόραμα των αγράφων, το σύνολο των κορυφογραμμών και οι αλπικές και οι δασωμένες σχεδιάζεται να μετατραπούν σε αιωλική βιομηχανία. Συνολικά 526 ανεμογεννήτριες. Η μαύρη αγελάδα είναι να μπει η πρώτη γεννήτρια, η οποία θα στέκεται πιο ψηλά από εδώ που είμαστε εμείς. Το ψηλότερο της μέρος. Δεν θα μπει, ρε φίλε. Είναι να μπει. Ο Δημήτρης δεν χάνει την ευκαιρία να μας λέει ότι σε αυτές τις όμορφες κορφές που πατάμε θα βγουν ανεμογεννήτριες, είναι μόνο θλίψη με πιάνει. Τα μέρη είναι ιστορικά εδώ πέρα, έχουν τη σημασία τους. Πέρα από την τουρκοκρατία που είπε και ο Δήμαρχος, τα άγραφα ήταν απάτητα και στις μάχες του λαού μας τη δεκαετία του 40. Κάθε βουνοκορφή είναι σκοτισμένη με το αίμα. Πίσω μας βλέπουμε τον Ήταμο που είχε και στρατηγική θέση, καθώς έβλεπε όλη τη λεκάνη των αγράφων και ακόμα και σήμερα όποιος έχει περπατήσει βλέπει θέσεις μάχης, πολυβολία κτλ. Η παγωνιά επέβαλε μια ανακοχή. Στρατιώτες του Εθνικού Στρατού και στρατιώτες του Δημοκρατικού Στρατού έδωσαν τα χέρια, χαμογέλασαν, άφησαν στην άκρη τις μεγάλες διαφορές και σαν παλιοί φίλοι βολεύτηκαν στα αντίσκηνα μοιράζοντας μεταξύ τους κουβέρτες, κονιάκ, σταφίδες, ψωμί, σοκολάτες. Η γη δεν ανήκει σε κανέναν. Μπορούμε να βάζουμε πολύ πιο ψηλούς στόχους. Ό,τι θέλουμε μπορούμε να το κάνουμε αν είμαστε πολλοί. Όσο περισσότεροι είμαστε, τόσο μεγαλύτερους στόχους μπορούμε να βάλουμε. Και εμένα η εμπειρία αυτή του πώς λειτουργήσε αυτό το πράγμα με ενδυναμώνει και πολιτικά και ηθικά. Έξω από την γυάλα, για να μην έχουμε άλλα. Κρεμνάνε μας οι τόποι μας, κρεμνάνε μας οι τόποι μας. Λέσχες να λέσχες τα χείλη, γύρι μαδιά μας.
Χυμάδια μας τα σπηλιαράκια του, τα σπηλιαράκια του βουνού. Τα σπηλιαράκια του βουνού, τα σπηλιαράκια του βουνού. Είναι τα γονικά μας, τα γονικά μας αγρίμια κι αγρίμα, αγρίμια.